Φίλε, έμαθες για τη νέα εφαρμογή Fleet Reminder του ομίλου Kush Group? Όντως σου λέω, δεν είναι τυχαίο που λένε Kush Group, εξυπηρέτηση που δεν χωράει ο νους. Θέλετε να κλείσετε ραντεβού για σέρβις ή άλλη εργασία? Θέλετε ή χρειάζεται να ενοικιάσετε όχημα για την εργασία σας ή για προσωπική χρήση? Μπείτε τώρα στο fleetreminder.gr. Βλέπετε διαθεσιμότητα. Κλείνετε ραντεβού για τις εργασίες που επιθυμείτε ή επιλέγετε όχημα για ενοικίαση και τέλος λαμβάνετε επιβεβαίωση με μήνυμα στο κινητό σας. Έτσι απλά. Fleet Reminder Auto for Rent. Η νέα εφαρμογή του ομίλου Kush Group. Το Kush με κάπα, γιατί όλα γυρίζουν γύρω από το κάπα. Thanks for subscribing and the overall support and love for our channel. Don't forget, you can always achieve your goals the Kush way. Φίλες και φίλοι της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, γεια σας. Μία ακόμη εκπομπή στην οποία θα μιλήσουμε για το αγαπημένο μας άθλημα, ένα από τα συναρπαστικότερα του Ολυμπιακού προγράμματος, έχει ξεκινήσει. Πέρασαν 27 ημέρες από την τελευταία μας επικοινωνία και πολλά άξια να αναφερθούν γεγονότα έγιναν σε αυτό το χρονικό διάστημα. Το ξεκίνημά μας θα γίνει από ένα γεγονός που συνέβη έξω από τον αγωνιστικό χώρο, αλλά σίγουρα συγκλώνησε όλους τους παρευρισκόμενους. Διαβάζουμε από το δελτίο τύπου του υπεύθυνου του γραφείου τύπου της Ομοσπονδίας, Γιάννη Φακά. Όταν ο αθλητισμός βγάζει αγάπη και ευαισθησίες. Όταν ο αθλητισμός έχει τη δύναμη να περάσει σπουδαία μηνύματα και να δώσει θάρρος σε αυτούς που το χρειάζονται. Η Λι Φεν, η Σουηδέζα πρώην πρωταθλήτρια Ευρώπης του απλού γυναικών που αγωνίζεται στον Ολυμπιακό, κανόνισε και πραγματοποίησε σε συνεννόηση με το σωματείο της μια πολύ όμορφη κίνηση στις 6 Ιανουαρίου στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας στη διάρκεια των αγώνων της Α1 κατηγορίας γυναικών. Αθόρυβα, αλλά πολύ ουσιαστικά, μια γλυκιά και πολύ συγκινητική χειρονομία απέναντι στην αθλήτρια και προπονήτρια των Αθηνικών Αθηνών, Όλγα Γεωργοπούλου, η οποία αντιμετωπίζει σοβαρό πρόβλημα υγείας. Μαζί με τον πρωταθλητή Ευρώπης και κάτοχο παγκοσμίου κυπέλλου Δημήτριο Овτσάροφ, το μεγαλύτερο όνομα του φετινού πρωταθλήματος και του Ολυμπιακού, της χάρισαν μια υπέροχη ενθουσιασμό με την ευχή στα αγγλικά να γίνεις γρήγορα καλό. Όμως και μια μπλούζα της πειραϊκής ομάδας που ήταν γεγραμμένη και από τους δύο. Η Λι Φεν έχει παλέψει 2 φορές με το ίδιο πρόβλημα και γι' αυτό έμεινε μεγάλα διαστήματα εκτός δράσης τις τελευταίες 2 σεζόν. Το ξεπέρασε τον περασμένο Οκτώβριο και επανήλθε στους αγώνες. Όταν ήρθε στην Αθήνα για την πρώτη της φετινή συμμετοχή στην Α1 και πληροφορήθηκε την περιπέτεια υγείας της πρώην διεθνούς αθλήτριας του Πέρα και αντιπάλου στην πρώτη της θητεία στον Ολυμπιακό την περίοδο 21-22, συγκλονίστηκε και αποφάσισε να προβεί σε αυτή την υπέροχη ενέργεια. Περνάμε στον αγωνιστικό χώρο με τη δράση να αφορά τις ομάδες που συμμετέχουν στα πρωταθλήματα της Α1 και της Α2 ανδρών και γυναικών. 37 σωματεία αγωνίστηκαν στις 6 και 7 Ιανουαρίου στην αίθουσα Στίγκα στο ΣΕΦ και μας χάρισαν υπέροχες στιγμές. Στις 6 Ιανουαρίου στην Α1 ανδρών, μετά από αγωνιστικό μαραθώνιο 14,5 ωρών που ολοκληρώθηκε με τη νίκη του Παναθηναϊκού επί της ΑΕΚ με 4-2, οι πράσινοι εδραιώθηκαν στην πρώτη θέση της βαθμολογίας, όπου και παρέμειναν μετά και τους αγώνες της 7ης Ιανουαρίου. Όμως εντύπωση έκαναν 2 ατομικά αποτελέσματα που πέτυχαν οι παίχτες της ΑΕΚ επί των αντιπάλων τους. Ήταν οι νίκες του Αλέξανδρου Μαδέση επί του Εμμάνουελ Λεμπεσόν και του Ιάκωβου Αϊβατίδη επί του Κωνσταντίνου Αγγελάκη.
Με τον Παναθηναϊκό, όταν ξεκινήσαμε, ξέραμε ότι η νίκη, η ομαδική ήταν δύσκολη. Οπότε στοχεύαμε από την αρχή ατομικά. Ο αγώνας ξεκίνησε στις 8 και 4 το απόγευμα, ολοκληρώθηκε 20 λεπτά πριν από τα μεσάνυχτα και οι νίκες του Αλέξανδρου Μαδέση επί του Εμμάνουελ Λεμπεσόν και του Ιάκωβου Αϊβατίδη επί του Κωνσταντίνου Αγγελάκη θα μείνουν ανεξίτηλα χαραγμένες στη μνήμη των δύο αθλητών και όσων λίγων δυστυχώς τους παρακολούθησαν από κοντά, αλλά και των άλλων που τους είδαν σε απευθείας μετάδοση από το κανάλι Γκρε 78 του ομίλου Kus Group. Και εγώ και ο Ιάκωβος καταφέραμε και φέραμε μια νίκη στην ομάδα μας. Είμαστε πολύ περήφανοι και οι δύο, και εγώ για το συμπαίκτη μου που είμαστε τόσα χρόνια μαζί. Εντάξει, η ομαδική νίκη δεν βγήκε. Δεν μπορώ να πω ότι νιώθω στεναχωρημένο γι' αυτό, γιατί ατομικά πήγε πολύ καλά. Αλλά δεν ξέρω, θα με πειράζει μια ομαδική. Θα μας βοηθούσε κιόλας στην ομάδα βαθμολογικά. 8 match ball. Στο σερβίς ο Μαδέσης. Και με αυτήν την εξαιρετική επίθεση ο Κωνσταντίνος Κωνσταντινόπουλος επικρατεί το Αλέξανδρο Μαδέση με 3-1 και ο Παναθηναϊκός κερδίζει με 4-2 την ΑΕΚ στο πολύ μεγάλο παιχνίδι που είχαμε την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε. Στον αγώνα με τον Λεμπεσόν ήξερα ότι ήμουνα πολύ από κάτω πριν μπω, αλλά εντάξει, πάντα υπάρχει μια πιθανότητα. Και ξεκίνησα, είδα ότι πήγαινε καλά, ξεκίνησε καλά. Πήρα το πρώτο σετ. Σηκώνει την μπάλα ο Λεμπεσόν. Τελειώνει το σετ ο Μαδέσης. 11-9. Μετά ήξερα ότι θα αντιδράσει, κάτι θα κάνει, γιατί έχει ένα επίπεδο πολύ ψηλό. Αλλά ξεκίνησε και το δεύτερο σετ καλά, συνέχισα καλά. Το κέρδισα γι' αυτό, είχα 2-0. Διάλεξε πού θα πάει η μπάλα, είδε πού θα πάει η μπάλα στο σερβίς ο Μαδέσης. 5 σετ μπολ, τελειώνει το σετ με πέρασμα στην ευθεία, άνοιγμα εξαιρετικό, 11-5. Μετά άλλαξε τακτική, εντάξει, το περίμενα αυτό. Πήρε τα δύο σετ τα επόμενα πολύ εύκολα. Πράγματι ο Λεμπεσόν έχει ανεβάσει πολύ την απόδοσή του μετά το δεύτερο σετ. Και το ολοκληρώνει εδώ το comeback, 2-2. Και από 2-0 μπροστά που πήγε 2-2, είχα αρχίσει να λέω ότι εντάξει, ξύπνησε. Αλλά ξεκίνησε, ήταν ένα σετ, ήταν το golden set, οπότε όλα μπορεί να γίνουν. Φανταστικός πόντος, φανταστικός πόντος. Κοιτάξτε τι άμυνες βγάζει ο Μαδές, θα βγει και αυτή, βγήκε και αυτή η άμυνα. Εντάξει, βγουνε κι όλα. Ξεκίνησε μπροστά, ήταν 5-2, δεν θυμάμαι ακριβώς το σκορ. Έπαιξα πόντο με πόντο, είχε και 9-6 αν θυμάμαι καλά. Για να δούμε αν ο Μαδέσης μπορεί να γυρίσει, όχι ακόμα. Δεν ξέρω αν θα γυρίσει, αλλά αυτή τη στιγμή όχι. Παίχτηκε ένας καλός πόντος, αν θυμάμαι καλά, στο 9-7 κάπου εκεί. Κόντρα επίθεση. Έξω η μπάλα στην άμυνα του Λεμπεσόν. Στο 9-8 είχα μια τύχη. Με το φιλέ τώρα, με sorry, 9 όλα. Στο 9 άλλο με σερβίς μου δεν είχε βρει υποδοχή ούτε στα προηγούμενα σετ, οπότε έκανα 2 σερβίς, βγήκανε και κατάφερα και πήρα τις 2 πόντους. Ο Αλέξανδρος Μαδέσης είναι έναν πόντο μακριά από τη μεγαλύτερη νίκη της μέχρι τώρα νεανικής του καριέρας. Match ball απέναντι στο Λεμπεσόν. Και πράγματι ο Αλέξανδρος Μαδέσης ισοφαρίζει για την ΑΕΚ. Όταν τελείωσα, άρχισε να μου βγήκε μια χαρά μέσα μου, γιατί το είχα νιώσει και πέρσι αυτό σχεδόν. Είχα φτάσει πάλι κοντά με τον Γκάτσινα, αλλά όταν έχασε την υποδοχή, ήξερα ότι όλα είχαν τελειώσει, δεν υπήρχε επιστροφή, οπότε ήταν πολύ καλά. Και γύρισε από το -3 στο 5ο και τελευταίο σετ για να κερδίσει με 11-9 τον πολύ μεγάλο του αντίπαλο.
δεν μπορώ να το περιγράψω όχι μόνο ως προπονητής, αλλά ως και μπαμπάς. Είναι καταπληκτικό το συναίσθημα να βλέπεις τον αθλητή σου, πόσο μάλλον το παιδί σου, να κερδίζει έναν μύθο, έναν αθλητή ο οποίος έχει πάρει πανευρωπαϊκό αντρών πριν λίγα χρόνια και πριν από 1-2 χρόνια πήρε το πανευρωπαϊκό μεικτό. Όπως και να εξελίχθηκε το παιχνίδι, είναι μια νίκη που δεν μπορεί να μειωθεί σε καμία περίπτωση, όπως και η νίκη που έκανε ο Ιάκωβος Αϊβατίδης στον Αγγελάκη, στον καταξιωμένο Έλληνα πλέον παίχτη, ήταν απίστευτη και το συναίσθημα είναι τεράστιο. Φιλέ και έξω, 19, match ball για τον Ιάκωβο Αϊβατίδη. Σερβίρει ο Αγγελάκης, κερδίζει ο Αϊβατίδης, γίνεται 3-2, πάμε σε έκτο μάτς. Και πράγματι ο Ιάκωβος Αϊβατίδης κάνει την δεύτερη σούπερ έκπληξη σε αυτή την αναμέτρηση. Κερδίζει τον Κωνσταντίνο Αγγελάκη. Στον αγώνα του Ολυμπιακού με τον Άρη Νίκαιας πάντως είχαμε μια φάση που μέχρι τώρα χαρακτηρίζεται ως ο πόντος της χρονιάς. Παρά το ότι έχουμε πολλούς εξαιρετικούς πόντους. Τον πέτυχε ο Δημήτριο Овτσάροφ του Ολυμπιακού απέναντι στο Σταύρο Βρετάκο της ομάδας της Νίκαιας. Για την Α1 των γυναικών τα αποτελέσματα ήταν ως επιτοπλίστων αναμενόμενα, με την ΑΕΚ να πετυχαίνει τη νίκη της ημέρας απέναντι στις Άρισσες Φλόρινας με 4-3. Στην Α2 ανδρών, ο ΑΔΑΟ Ταύρου συνέχισε να βρίσκεται στην κορυφή της βαθμολογίας, ενώ στις γυναίκες παρέμεινε πρώτη η ομάδα του Άρη Βούλας. Και οι 15 ομάδες που συμμετέχουν στις κατηγορίες αυτές μας χάρισαν υπέροχες αθλητικές στιγμές.
Στις 14 Ιανουαρίου, στο πλαίσιο του Αυστριακού World Table Tennis Youth Contender, ο Αλέξανδρος Μαδέσης ολοκλήρωσε τις προσπάθειές του με ένα καλό πλασάρισμα στις θέσεις 17-32 της ηλικιακής κατηγορίας Under 19. Στο ίδιο Youth Contender και την ίδια κατηγορία αγωνίστηκε και ο Γιώργος Γερακιός, που αποκλείστηκε στα γκρουπ, ενώ στην τεχνική καθοδήγηση είχαν τον προπονητή του στην ΑΕΚ, Κώστα Μαδέση. Στις 12 Ιανουαρίου το κανάλι Γκρέv 78 ταξίδεψε στην πανέμορφη Βέρεια προκειμένου να καλύψει το αναπτυξιακό πρωτάθλημα που φιλοξενήθηκε για ένατη χρονιά στην Ύφη του Βορρά. Το Σαββατοκύριακο 13 και 14 Ιανουαρίου μετέδωσε εικόνα και από τα 16 τραπέζια που είχαν στηθεί στο Φιλίππιο Γυμναστήριο, ενώ παρήγαγε και οπτικοακουστικό υλικό μεγαλύτερο των 4 ωρών με πλάνα από τους αθλητές και τις αθλήτριες που αγωνίστηκαν. Στις 16 Ιανουαρίου η Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή βράβευσε τον Καλίνικο Κρεάγκα σε μια εντυπωσιακή τελετή, όπου παραβρέθηκαν πολύ μεγάλα ονόματα του ελληνικού αθλητισμού και οι κορυφαίοι αθλητές του 2023, αλλά και όσοι αναμένεται να συμμετάσχουν και να πρωταγωνιστήσουν στους επερχόμενους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Παρίσι. Σίγουρα ήμουνα και είμαι πολύ ευτυχής για τη τιμή που μου κάνανε να με βραβεύσουν όχι μόνο για την μακροχρόνια αθλητική μου πορεία, αλλά και για την απόκτηση του πτυχίου μου που με κάνει ιδιαίτερα χαρούμενο. Η Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή, όπως λέμε, ο φορέας των Ολυμπιακών Αγώνων στην Ελλάδα. Και εσύ με τους Ολυμπιακούς Αγώνες έχεις μια μακρά σχέση αγάπης. 5 Ολυμπιακές συμμετοχές, λίγοι αθλητές στο παγκόσμιο στερέωμα σε όλα τα σπορ έχουν καταφέρει να συμμετάσχουν για 5 φορές στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Τι σημαίνουν αυτές οι συμμετοχές για τον Καλίνικο Κρεάγκα? Σίγουρα η κάθε συμμετοχή είχε την δική της έγκλη, ήταν διαφορετικές, μεγαλύτερος κάθε φορά ανά 4 χρόνια. Οι εμπειρίες που αποκτήσαμε ήταν τεράστιες. Σίγουρα είμαι από τους τυχερούς αθλητές που είχε την δυνατότητα να γευτεί τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Εκείνος, με τη σειρά του, βράβευσε έναν άνθρωπο τον οποίο χαρακτήρισε ως έναν από τους υπεύθυνους για την ανάδειξη του αθλήματος και για το γεγονός ότι βρίσκεται σε μια διαρκή πρόοδο. Θέλω να μου επιτρέψετε να συγχαρώ και να βραβεύσω έναν άνθρωπο που έχει συμβάλει καταλυτικά την αξιόλογη πορεία του αθλήματος, έναν άνθρωπο που εγώ προσωπικά τον θεωρώ θεμελιώτη των μεγαλύτερων επιτυχιών στην επιτραπέζη αντισφαίριση. Κυρίες και κύριοι, ο Μανώλης Πολυμάτης. Αυτή ήταν η δεύτερη τιμητική διάκριση μέσα σε λίγες ημέρες για τον κορυφαίο αθλητή της χώρας μας μετά τη βράβευσή του από τον ΨΑΤ στον ίδιο χώρο. Σίγουρα είναι μεγάλη χαρά να βρίσκομαι και να βραβεύομαι στην δεξίωση που κάνει η ΨΑΤ προς τους αθλητές και το αθλητικό κομμάτι της χώρας. Δεύτερο, είναι μεγάλη μου τιμή να βρίσκομαι με τον Νίκο Γκάλη στην ίδια αίθουσα και να βραβεύεται. Και τρίτο, μου δίνει αρκετή δύναμη ώστε να προχωρήσουμε και στο μέλλον, μπορεί και από κάποιες άλλες θέσεις για να βοηθήσουμε το άθλημα. Μπορώ να προσθέσω ότι γι' αυτό το λόγο είμαι και πολύ χαρούμενος που κατάφερα να τελειώσω τις σπουδές μου και να μπορέσω να πάρω ένα πτυχίο. Από τον Γιώργο Κοσμά ήρθε η καλύτερη πορεία για την ελληνική αποστολή κατά την εναρκτήρια μέρα του τουρκικού World Table Tennis Youth Contender που έγινε στην Ατάλια. Ο ταλαντούχος αθλητής πέρασε στο ταμπλό ως δεύτερος από τον όμιλό του και αργότερα έχασε για να πλασαριστεί στις θέσεις 17 έως 32. Με ένα καλό πλασάρισμα στο διπλό μεικτό εφήλων με ανοίγων συνεχίστηκε στις 17 πρώτη η ελληνική συμμετοχή στην ίδια διοργάνωση.
Ο Γιώργος Κοσμάς και η Μαύρα Κοντοπούλου σημείωσαν το πρωί μία νίκη στο ταμπλό των 32, αργότερα αποκλείστηκαν πολύ δύσκολα από ασιατικό δίδυμο και ολοκλήρωσαν την προσπάθειά τους στις θέσεις 9 έως 16. Ο Παναγιώτης Γκιόνης πέτυχε έναν ακόμα στόχο του σε διεθνές τουρνουά στη χρονιά των Ολυμπιακών Αγώνων και στη μεγάλη πρόκληση που έχει μπροστά του να εξασφαλίσει τη συμμετοχή του και στο Παρίσι και να αγωνιστεί για έκτη φορά στο κορυφαίο αθλητικό ραντεβού. Στο World Table Tennis Contender του Κατάρ στην Ντόχα πλασαρίστηκε στις θέσεις 9 έως 16 του απλού. Έμεινε εκτός συνέχεια στις λεπτομέρειες, καθώς ο δεύτερο γύρο πίεσε πολύ και τον σπουδαίο Κορεάτη Λι Σανγκ Σου, χάλκινο στο ίδιο αγώνισμα στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα του 2017, αλλά ιτήθηκε τελικά με 3-1. Πολύ καλή παρουσία είχαμε και από 3 νεότερους Έλληνες αθλητές στην Αντάλια της Τουρκίας. Ο Στάθης Μανολόπουλος έφτασε στο καλύτερο πλασάρισμα στην κατηγορία Under 19 ενός World Table Tennis Youth Contender. Πέτυχε σπουδαία νίκη κόντρα στο πρώτο φαβορί του αγωνίσματος και τελικά κάμφθηκε στα προημιτελικά του Open της Τουρκίας για να πλασαριστεί στις θέσεις 5 έως 8. Στα knockout match έκαναν την προσπάθειά τους ο Γιώργος Κοσμάς στην κατηγορία Under 19 και ο Κώστας Φάκαρος στην Under 15, αλλά ιτήθηκαν από δυνατούς αντιπάλους για να τερματίσουν στις θέσεις 9 έως 16. Στην τεχνική καθοδήγηση ήταν ο έμπειρος από τέτοιες διοργανώσεις Κωνσταντίνος Κωστόπουλος και ο βοηθός προπονητής του Εθνικών Αγκοφάνας Κωνσταντίνος Καραμαζιάννης, ο οποίος πραγματοποίησε πρώτη φορά τέτοιο ταξίδι. Οι απευθείας μεταδόσεις του καναλιού Γκρε 78 συνεχίστηκαν το Σαββατοκύριακο 20 και 21 Ιανουαρίου στο πλαίσιο του Περιφερειακού Πρωταθλήματος Αττικής Πέδων Κορασίδων, όπου και πάλι καλύφθηκαν απευθείας οι αγώνες του Τραπέζι 1, αλλά και στο σύνολό τους οι αγώνες που διεξήχθησαν. Πρωταθλητές στις κατηγορίες τους αναδείχθηκαν αντίστοιχα οι Παναγιώτης Κούντζος και Ευγενία Κοσμά. Είχαμε τρομερό επίπεδο, δηλαδή πολύ καλοί παίχτες, πολύ καλοί προπονητές. Οι αγώνες ήταν όλοι ντέρμπι και είδαμε κάτι τρομερές εκπλήξεις να γίνονται. Πήγαν όλα καλά για μένα και για τους συμπαίκτες μου, πιστεύω ότι πήγαν όλοι καλά, αφού όλοι από τα ταύλα προκριθήκαμε και από την Αρνικίας. Χαρήκαμε που ήμασταν όλοι μαζί, γιατί είμαστε όλοι μια μεγάλη παρέα, όλοι φίλοι και δεν έχουμε κάτι να χωρίσουμε. Παίζουμε το άθλημα που αγαπάμε και περνάμε καλά που είμαστε εδώ και αθλούμαστε και κάνουμε κάτι ενδιαφέρον στη ζωή μας. Αυτό το κύπελλο είναι όσες προπόνηση κάνω κάθε μέρα, Δευτέρα από μέχρι Κυριακή, με όλους τα τάβλα που με βοηθάνε και με στηρίζουν. Αρχικά ο κύριος Δημήτρης Παπαδημητρίου, από τους καλύτερους προπονητές που έχουμε στην Ελλάδα. Τρομερός προπονητής, τρομερός χαρακτήρας και με έχει βοηθήσει αφάνταστα για αυτό εδώ και για πολλά άλλα που πρόκειται να κερδίσει στο μέλλον, πιστεύω. Γενικά όλοι όσοι άλλοι είναι στα τάβλα, ο Γιάννης Ομπόσκοβιτς, ο Πετρής, ο Χατζηλιγύρης και αυτοί που με βοηθάνε λίγο, παίζουν μαζί μου, κρατάνε λίγο μπάλα, με βοηθάνε στους ενεργητικούς πόντους να είμαι καλύτερος. Και είμαι πολύ ευγνώμων που είμαι σε ένα τόσο καλό σύλλογο για να με βοηθάει. Και χαίρομαι πάρα πολύ για όλους και τους συμπαίκτες μου και για τους προπονητές και για όλους σε αυτό το αθλητικό σωματείο. Πιστεύω ότι οι περισσότεροι αθλητές του ελληνικού πικ-ποκ μας αρέσει να κρατάμε τα βίντεο μας και να τα μελετάμε μετά και να μελετάμε και τον αντίπαλο πιο πολύ για μελλοντικά μάτς, γιατί είμαστε κλειστή κοινωνία, όλοι παίζουμε μεταξύ μας πολλές φορές το χρόνο. Όπως εγώ, το Γεωργαλίδη που έπαιξε στον τελικό, είχα ξαναπαίξει μαζί στο αναπτυξιακό στο Βυζαντινό και τον είχα μελετήσει και φαντάζομαι ότι και αυτός με είχε μελετήσει και γι' αυτό ο αγώνας τώρα στον τελικό ήταν πολύ πιο ενδιαφέρον, με πολύ πιο πολύ τακτική από ό,τι ήταν στο Βυζαντινό. Και το βίντεο να κρατάς είναι για να βλέπεις πώς κάνεις τις κινήσεις σου και απλά σε βοηθάει να βελτιώνεις καλύτερα τις κινήσεις, τη μετακίνηση, τα πάντα και να καταλαβαίνεις λίγο πώς παίζεις πάνω στο τραπέζι. Γιατί όταν παίζεις από μέσα δεν μπορείς να βλέπεις από τι γίνεται απ' έξω. Θέλω να πάρουμε το ομαδικό με το Μάρκο του Στάφορντ, που είναι πολύ καλός μου φίλος και κολλητός. Και θέλω απλά να πάω πολύ καλά στο παιδικό, στα Χάνια που νομίζω ότι είναι. Και να πάω εκεί πέρα να πάρω και άλλα τρόπα και άλλα μετάλλια. Γιατί αυτό είναι η ζωή μου, αυτό είναι που κάνω και αυτό μου αρέσει. Έχεις μπροστά σου τεράστιους αθλητές του παρελθόντος. Βεβαίως μιλάμε για τον Καλίκο Κράγκα, για τον Ντανιέλ Τσιόκα, για τον Παναγιώτη Γκιόνη που ακόμα είναι ενεργός. Είναι ο Σγουρόπουλος που είναι κοντινή ηλικία σχετικά με εσάς και έχετε δει τι μπορεί να πετύχει κάποιος αθλητής. Άρα, μακροπρόθεσμοι στόχοι. Παρόλο που αυτοί είναι πολύ καλοί παίκτες, πιστεύω ότι όσο κάνουμε προπόνηση και αθλούμαστε παραπάνω, κάποια μέρα θα τους φτάσουμε. Που ξεκινήσαμε βλέποντας τους αυτούς να κάνουν αγώνες εξωτερικό και Ελλάδα και τώρα θέλουμε να τους φτάσουμε και θέλουμε να τους περάσουμε, γιατί πιστεύω ότι έτσι πάει.
και στο ποδόσφαιρο και σε όλα τα άλλα αθλήματα. Ξεκινάς από το να βλέπεις τους μεγάλους και σιγά σιγά τους φτάνεις. Όσο πιο πολύ παίζεις και το θες και χάνεις και νικάς, όλα αυτά είναι μέσα στη ζωή και μέσα στο άθλημα. Και άμα έχεις στόχους, όλα κάπου θα φτάσουν. Στην τρίτη θέση, Ματθαίος Ζαχαριδάκης και Κωνσταντίνος Κούλιας. Στη δεύτερη θέση, Γεωργαλή Καθνίκης. Και στην πρώτη θέση, Σκούτζος Παναγιώτης. Συγχαρητήρια σε όλους που είχατε συμμετέχει στη διαδικασία. Είμαι πολύ ευχαριστημένη από την παρουσία μου σε αυτούς τους αγώνες, γιατί έπειτα από πολλά χρόνια όλες οι προσπάθειες απέδωσαν. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω όλη μου την ομάδα που με υποστηρίζει και με βοηθάει. Πιστεύω ότι ήταν πολύ υψηλό το επίπεδο, γιατί είναι και ένα πρωτάθλημα κορασίδων. Και πιστεύω και πως εγώ έκανα και το καλύτερο που μπορούσα σήμερα. Γι' αυτό και άλλωστε κατάφερα να φτάσω εδώ.
Επόμενος στόχος για τη φετινή σεζόν. Δεν ξέρω, το επόμενο πρωτάθλημα θα προσπαθήσω να έχω μια ανάλογη παρουσία. Στη δεύτερη θέση η Αθλητριακό Αθανασία Ρασέλ. Κερδίζοντας αυτή την πρώτη θέση, είσαι στην τελική φάση του Πανελληνίου Κορασίδων. Άρα λοιπόν εκεί θα πας ως τροπεούχος της περιοχής σου. Σημαίνει κάτι αυτό μέσα σου, στη σκέψη σου, ότι τα κατάφερα στην Αττική. Εντάξει, το Πανελλήνιο, η τελική φάση είναι κάτι διαφορετικό, αλλά τι δίνει στη σκέψη σου αυτή η επιτυχία? Δίνει αυτοπεποίθηση σίγουρα και θα προσπαθήσω να τα καταφέρω και εκεί το ίδιο καλά. Και στην πρώτη θέση η Αθλητριακός Μάια Μιανία. Με την καλύτερη παρέα δίπλα στους φίλους του αθλήματος υποδέχθηκε επίσημα τη Δευτέρα 22 Ιανουαρίου το νέο έτος η Ελληνική Φίλαθλη Ομοσπονδία Επιτραπέζας Αντισφαίρησης. Στο ζεστό και πάντα οικείο αμφιθέατρο της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής πραγματοποίησε την ετήσια τελετή βραβεύσεων και παράλληλα έκοψε την πρωτοχρονιάτικη πίτα της. Την τίμησαν με την παρουσία τους αθλητές, προπονητές, παράγοντες και διαιτητές. Παραδόθηκαν και επίσημα από άλλα αθλήματα, όπως και εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης. Μέσα σε αυτή την οικογενειακή ατμόσφαιρα έδωσαν λάμψη στην γιορτή οι τιμητικές διακρίσεις σε πρωταθλητές που συνδέουν το κοντινό παρελθόν με το σήμερα της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, όπως και σε πρόσωπα που ξεχώρισαν για ιδιαίτερους λόγους. Έγινε αναφορά στις σημαντικότερες στιγμές του αθλήματος του 2023, εκφράστηκε η αισιοδοξία για δημιουργία και επιτυχίες και στην Ολυμπιακή χρονιά, ενώ καταγράφηκαν και στιγμές συγκίνησης. Την εκδήλωση κάλυψε σε απευθείας μετάδοση το κανάλι Γκρεό 78. Τα αποτελέσματα στο World Table Tennis Contender του Κατάρ είχαν άλλη μια φορά θετικό αντίκτυπο για τον Παναγιώτη Γκιόνη στο παγκόσμιο ranking list. Στους πίνακες νούμερο 4 για το 2024 που εξέδωσε η Διεθνής Ομοσπονδία Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, ο top Έλληνας αμυντικός κέρδισε 20 ακόμα θέσεις. Μετά το πλασάρισμα στη θέση 9-16 του απλού, ανέβηκε στο νούμερο 104 του κόσμου και με αυτή την εξέλιξη δημιούργησε νέα καλή συνθήκη στο κυνήγι της Ολυμπιακής πρόκλησης. Μετά την εξαιρετική επιτυχία που σημείωσε η διοργάνωση του αναπτυξιακού της Βέρειας, το Φιλίππιο Γυμναστήριο έγινε το σπίτι της διεξαγωγής των αγώνων της 9ης, της 10ης και της 11ης αγωνιστικής της Α1 των ανδρών με 4 σωματεία. Τον Ολυμπιακό, τον Παναθηναϊκό, τον ΑΟΤΑ Τάβλα και τον ΟΕΑ Θεσσαλονίκης να μετρούν εκεί τις δυνάμεις του. Ο Παναγιώτης Γκιόνης βρέθηκε μετά από 23 χρόνια και πάλι στην κορυφαία εθνική κατηγορία. Σίγουρα είμαι πολύ χαρούμενος που επιστρέφω μετά από 23 χρόνια εκεί που ξεκίνησα, στο ελληνικό πρωτάθλημα. Εντάξει, είναι ιδιαίτερη στιγμή για μένα. Δεν σου κρύβω ότι είναι λίγο έτσι περίεργη. Τώρα, ξέρεις, πάρα πολλά χρόνια παίζω στο εξωτερικό και είναι κάπως ιδιαίτερη στιγμή και σίγουρα το ότι συνδυάζεται με ένα ντέρμπι Παναθηναϊκού Ολυμπιακού είναι κάτι πολύ ωραίο, θεωρώ εγώ. Έκανε 2 νίκες απέναντι στους εθνικούς του Ολυμπιακού, αλλά οι ερυθρόλευκοι κράτησαν τελικά τον Παναθηναϊκό με 4-3 και πλέον βρίσκονται στην πρώτη θέση της βαθμολογίας της Α1 των ανδρών. Στις γυναίκες, Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός, ΑΕΚ και ΑΣ Πέρα τέθηκαν αντιμέτωποι στο ΣΕΦ για τις ίδιες αγωνιστικές, με τις ερυθρόλευκες να συνεχίζουν να ήττες και την ΑΕΚ να κερδίζει και πάλι το Παναθηναϊκό και να εδραιώνεται πλέον στη δεύτερη θέση της βαθμολογίας.
2 Φεβρουαρίου ο Παναγιώτης Γκιόνης αποκλείστηκε στον πρώτο γύρο του απλού ανδρών στο αγγλικό World Table Tennis Feeder στο Μάντσεστερ. Στους 32 έδωσε πολύ γερή αναμέτρηση με τον Ρουμάνο Οβίντιου Ιονέσκου, δευτεραθλητή Ευρώπης στο απλό ανδρών το 2018 και κάμφθηκε στο φινάλε με 3-2 σετ. Οι απευθείας μεταδόσεις του Παναγιώτου Γκρέκο 88 συνεχίστηκαν το Σαββατοκύριακο 3 και 4 Φεβρουαρίου με το περιφερειακό πρωτάθλημα Αττικής σε φίλων νεονίδων από το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Οι πρωταθλητές, σε μια διοργάνωση που παρουσίασε και πάλι πολύ υψηλό επίπεδο, αναδείχθηκαν οι Γιώργος Κοσμάς και Μαύρα Κοντοπούλου. Η αλήθεια είναι πως έπαιξα μόνο σήμερα την Κυριακή. Βέβαια είμαι τυχερός επειδή είχα σχετικά εύκολη κλήρωση. Εντάξει, είμαι πολύ χαρούμενος που κατάφερα να φτάσω σε εδώ και ελπίζω να τα καταφέρω και του χρόνου. Το περίμενες? Το σκεφτόμουν πολύ γιατί πέρυσι το είχα πάρει πάλι και ναι, το ήθελα πάρα πολύ. Τι δίνει αυτό εν ώψη της τελικής φάσης του Πανελληνίου Πρωταθλήματος, το ότι είσαι πρωταθλητής Αττικής πλέον? Δεν λέει κάτι, συνεχίζουμε τη σκληρή δουλειά και προχωράμε μπροστά. Το επίπεδο των αγώνων? Ήταν φοβερό, εντάξει, δυσκολεύτηκα πάρα πολύ στον ημιτελικό. Πολύ αγχωτικό βέβαια, αλλά εντάξει, τα καταφέρω. Τελείωσες αρκετά νωρίτερα από τον άλλο ημιτελικό. Είναι καλό ή κακό το να έχεις παραπάνω χρόνο? Γιατί ας πούμε ο αντίπαλός σου ήταν πιο ζεστός όταν μπήκε στο γήπεδο, στο τραπέζι. Παίζει ρόλο, αλλά βέβαια και ο αντίπαλος μπορεί να είναι και πιο κουρασμένος επειδή τελείωσε πιο αργά. Εντάξει, εξαρτάται βέβαια. Θα ήθελα συναισθήματα πρώτα απ' όλα για την επιτυχία. Είμαι πολύ χαρούμενη, πάει πολύ σκληρός από την τελευταία φορά που βγήκα πρώτη και χαίρομαι πάρα πολύ με τις νίκες μου και το επίπεδο των αγώνων. Εγώ βέβαια δεν έπαιξα ομίλους και έπαιξα κατευθείαν από οκτάδα για τετράδα με την κόπελα τη Μαρούλη. Μετά στην τετράδα έπαιξα ένα αρκετά υψηλό επίπεδο παιχνίδι που το κέρδισα 3-2 δύσκολα. Πολύ καλή αθλήτρια η Μαυροματάκη. Και στο τελικό έπαιξα με την αθλήτρια Νουρέ και την κέρδισα 3-1, που και αυτή αρκετά καλή αθλήτρια. Πολύ καλή. Φτάνεις έτσι στην τελική φάση του Πανελληνίου Πρωταθλήματος, σαν πρωταθλήτρια Αττικής. Τι σου λέει αυτό μέσα σου για την τελική φάση? Μου δίνει μια όθηση για το Πανελλήνιο και ξέρω ότι έχω πολλές δυνατότητες και μπορώ να τα πάω αρκετά καλά. Τι βλέπεις με τις συναθλήτριές σου στον Πούκουδου Σταύρου? Βλέπω μια πολύ δεμένη ομάδα, και τα κορίτσια και τα αγόρια. Είμαστε πολύ δεμένες και γενικά όσα άτομα έρχονται, γίνονται μεταγραφές, προσπαθούμε να τους ενσωματώσουμε στην ομάδα μας όσο καλύτερα γίνεται και υπάρχει ένα πολύ καλό κλίμα γενικά στην ομάδα και με τους προπονητές και με τους αθλητές. Το Σαββατοκύριακο 10 και 11 Φεβρουαρίου τέλος είχαμε συνέχεια και πάλι από το ΣΕΦ με το Περιφερειακό Πρωτάθλημα Αττικής σε Παμπέδες και Παγκορασίδες. Οι Βενιαμίν της Ελληνικής Επιτραπέζης Αντισφαίρησης είχαν σειρά να μας εκπλήξουν ευχάριστα με τις προσπάθειές τους και να δείξουν ότι το άθλημα στη χώρα μας δεν έχει μόνο καλό σήμερα και αύριο, αλλά και μεθαύριο. Πρωταθλητές της κατηγορίας ήταν ο Απόστολος Βατσακλής και η Γιούγκη Τσέν.
θέση, Μαδέση Ιόρια Αγγλίο και Αναστασία Μιχάλου πρόεδρος. Συγχαρητήρια. Στη δεύτερη θέση, Σαρικάκη Αφροδίτη, Γάστερες. Πρώτη θέση, Τζούντιτζε Έσπερος. Συγχαρητήρια σε όλους και καλή συνέχεια. Στην τρίτη θέση, οι αθλητές Αλεξανδρίδης Δημήτριος Μάγιος από τον Ναό Στελαμών και ο αθλητής Μαρκαντονάκης Θεοφάνης Χρήσιος από τον Ναό Χανίων. Μαρκουλάκης. Μαρκουλάκης, συγγνώμη. Στη δεύτερη θέση, ο Κούβελας Γεώργιος από Σπάλ. Και πρωταθλητής, ο Μαρσαλής Απόστολος Σπάλ. Κάπου εδώ σας αποχαιρετούμε για τώρα και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την ανασκόπηση των όσων θα γίνουν στο άθλημά μας μέχρι το τέλος του Μαρτίου. Μην ξεχνάτε να παίζετε την εικόνα, να παρακολουθείτε τους πόνους στο κανάλι Κρέας 98 και να στηρίζετε το άθλημά μας κάθε μέρα. Στην προσπάθεια για προβολή και ανάπτυξη δεν περισσεύει κανείς.
Hey φίλε, έμαθες για τη νέα εφαρμογή Fleet Reminder του ομίλου Kush Group? Όντως σου λέω, δεν είναι τυχαίο που λένε Kush Group, εξυπηρέτηση που δεν χωράει ο νους. Θέλετε να κλείσετε ραντεβού για σέρβις ή άλλη εργασία? Θέλετε ή χρειάζεται να ενοικιάσετε όχημα για την εργασία σας ή για προσωπική χρήση? Μπείτε τώρα στο fleetreminder.gr. Βλέπετε διαθεσιμότητα. Κλείνετε ραντεβού για τις εργασίες που επιθυμείτε ή επιλέγετε όχημα για ενοικίαση και τέλος λαμβάνετε επιβεβαίωση με μήνυμα στο κινητό σας. Έτσι απλά. Fleet Reminder Auto for Rent. Η νέα εφαρμογή του ομίλου Kush Group. Το Kush με κάπα, γιατί όλα γυρίζουν γύρω από το κάπα. Thanks for subscribing and the overall support and love for our channel. Don't forget, you can always achieve your goals the Kush way.